σας. Σας εύχομαι εκ βάθους καρδίας καλό φθινόπωρο και ό,τι καλύτερο για σας και για τις οικογένειές σας. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος από τα συνεχή τηλεφωνήματά σας, αλλά και στεναχωρημένος γιατί κάποιοι από εσάς προσπαθούν να έχουν το επιθυμητό αποτέλεσμα, αλλά προσπαθούν με λάθος τρόπους και με λάθος τεχνολογία. Ο σκοπός αυτής της επιστημονικής και ενημερωτικής εκπομπής, που εδώ και σχεδόν 2 χρόνια κάνουμε, είναι να προσπαθήσουμε, ή μάλλον προσπαθούμε, να σας δώσουμε να καταλάβετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τι συμβαίνει με τα θαμμένα μέταλλα, τι συμβαίνει με τους θησαυρούς τους θαμμένους, τι συμβαίνει σχετικά με την ηλεκτροχημία των μετάλλων στο έδαφος, γιατί δεν μπορείτε να τα ανιχνεύσετε με όλα αυτά τα ραβδοσκοπικά και τέτοιου τύπου μηχανήματα, αποστατικά, τι συμβαίνει με τους τοπικούς ανιχνευτές τους δίσκους, τις αδυναμίες τους, τις ιδιαιτερότητές τους και ποια είναι τα προβλήματα που πιθανόν να αντιμετωπίσετε. Λύσεις υπάρχουν για όλα, αρκεί να υπάρχει σοβαρή, επιστημονική, τεκμηριωμένη γνώση. Διότι χωρίς γνώση, αγαπητοί φίλοι, δεν μπορείτε να έχετε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Υπάρχουν λοιπόν διάφορες κατηγορίες ανθρώπων, οι οποίοι δυστυχώς έχουν επηρεαστεί εδώ και πολλά χρόνια με τις φαντασιώσεις των ανθρώπων που ασχολούνται με τη ραβδοσκοπία, οι οποίοι προσπαθούν να εξηγήσουν τις αποτυχίες τους, γιατί επιτυχίες δεν έχουν, και αυτό φαίνεται από την οικονομική τους κατάσταση, αυτό φαίνεται από την ψυχολογική τους κατάσταση και εν γέννη τη ζωή τους. Προσπαθούν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι να δικαιολογήσουν τα αδικαιολόγητα και μεταδίδουν αυτές τις πληροφορίες, γνώσεις, όπως θέλετε, σε εσάς, και επειδή έχουν μια λογικοφάνεια αυτές οι γνώσεις και οι πληροφορίες, γίνονται εύκολα πιστευτές. Σας είπα λοιπόν ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος, διότι τα συνεχή τηλεφωνήματά σας με τις ευχές σας, τα συγχαρητήρια, τα καλά λόγια τα οποία μου λέτε, μου γράφετε στα email, τα συγχαρητήριά σας μέσω email μου στέλνετε, στο Viber μου στέλνετε ένα σωρό φωτογραφίες από μηχανήματα, με ρωτάτε τη γνώμη μου, σας απαντώ, αποδεικνύεται ότι ό,τι σας λέω πέφτω 100% μέσα, για τις διάφορες απατεωνιές που κάνουν οι διάφοροι, για τις ψευτοαντιγραφές που προσπαθούν να κάνουν, και εγώ συνεχίζω ακάθεκτος αυτό το οποίο εξ αρχής σας είχα υποσχεθεί, να σας πληροφορώ με τεκμηριωμένη γνώση. Είμαι λοιπόν και στεναχωρημένος, διότι πολλοί φίλοι ψάχνουν και δεν έχουν αποτελέσματα και δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί δεν έχουν αποτελέσματα, ενώ εγώ τους δίνω τις γνώσεις και τις πληροφορίες ώστε να έχουν τα αποθητά αποτελέσματα. Απόδειξη αυτό που σας λέω είναι το εξής. Σας παρουσιάζω ένα μηχάνημα, το οποίο είναι ένα τοπικό μηχάνημα, το οποίο είναι μια οικογένεια τέτοιων μηχανημάτων, τα παρουσιάζουν ως μαγνητόμετρα, ως γραδιόμετρα, με υπερφυσικές δυνατότητες, με τρελά βάθη, διείσδυση στο έδαφος, με δυνατότητες υπεράνω των πραγματικά σοβαρών επιστημονικών γεωφυσικών οργάνων, και με αυτό κάποιοι δυστυχείς ή μάλλον ευπηθείς θα έλεγα, προσπαθούν να ανακαλύψουν πράγματα. Αυτό λοιπόν είναι ένα μπαστούνάκι τουρκικής κατασκευής, το οποίο το μπαστούνι αυτό πωλείται κάποιες χιλιάδες ευρώ. Το έχουν αγοράσει αρκετοί από εσάς, από διάφορους εμπόρους, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, και νομίζουν ότι με αυτό εδώ το μπαστούνι, το οποίο υποτίθεται ότι είναι ένα μαγνητόμετρο γραδιόμετρο και το οποίο συνδέεται μέσω μιας εφαρμογής, μέσω Wi-Fi με το κινητό σας τηλέφωνο, ότι θα ανακαλύψετε εις βάθος κάποια αντικείμενα, γιατί θα σας απεικονίσει κάποια γραφήματα ή κάποιες φωτογραφίες. Ένας φίλος λοιπόν, απογοητευμένος, με πήρε τηλέφωνο, ήρθε από εδώ όπως πολλοί από εσάς,
είστε πρόσδεκτοι στο σπίτι μου και έχετε έρθει από όλα τα μέρη της Ελλάδος και μου έφερε 2 μηχανήματα. Θα σας δείξω και το επόμενο, όπου διεξήχθησαν κάποιες δοκιμές και αποδείξαμε στο φύλλο ότι το μπαστούνάκι αυτό δεν έχει διείσδυση ούτε μισού μέτρου, ούτε μισό μέτρο στη γη. Εδώ το δοκιμάσαμε σε τοίχους με αμυγή υλικά όπως τούβλα που δεν έχουν μέσα μεταλλεύματα που δεν έχουν, και δεν είχε κανένα αποτέλεσμα. Ο άνθρωπος αυτός όμως ξόδεψε κάποιες χιλιάδες ευρώ και ανεβοκατεβαίνει στα βουνά και σκάβει χωρίς να έχει αποτελέσματα. Ο ίδιος ο άνθρωπος μας έφερε και ένα άλλο μηχάνημα, το οποίο το πίστεψε πάρα πολύ. Ένα μηχάνημα το οποίο αγοράστηκε κάποιες δεκάδες χιλιάδες ευρώ, θα σας το δείξω ευθύς αμέσως, και το οποίο όταν ζητήθηκε από τον κύριο αυτόν να του ανοίξω παρουσία του για να κάνουμε έναν έλεγχο ηλεκτρονικό, να δούμε τι περιέχει αυτό το μηχάνημα, απογοητεύτηκε πλήρως, απογοητευτήκαμε όλοι. Εγώ το ξέρω το μηχάνημα, δυστυχώς δεν είμαι πρόχειρος τώρα, έχω και το βιβλίο οδηγιών του, έχω και τα πάντα του, γιατί είναι ένα παλιό μηχάνημα. Όταν του τα έδειξα λοιπόν, ο άνθρωπος τρελάθηκε, απογοητεύτηκε. Ναι, αλλά αυτός ο άνθρωπος ήταν γεμάτος ελπίδα και χαρά και έκανε εκατοντάδες χιλιόμετρα, ξόδεψε εκατοντάδες λίτρα βενζίνης, νομίζοντας ότι θα βρει αυτό το οποίο ψάχνει, γιατί το μηχάνημα είναι κάτι διαφορετικό από τα άλλα που κυκλοφορούν, και αποδείχθηκε για ακόμα μία φορά αυτό που περίτρανα να σας λέω, ότι όλα αυτά είναι ψεύτικα, είναι απάτες, είναι και καλυμμένη ραβδοσκοπία, ηλεκτρονική ημί, δεν έχουν καμία αρχή, καμία βάση λειτουργίας. Του απέδειξα λοιπόν του κυρίου αυτού, γιατί έχω τις πατέντες αυτού του μηχανήματος, όπως επίσης έχω και την ημερομηνία σύλληψης από το FBI του κατασκευαστή του μηχανήματος. Δεν είναι Έλληνας ο κατασκευαστής, είναι Αμερικανός. Ευθύς αμέσως λοιπόν σας δείχνω το μηχάνημα. Το μηχάνημα είναι αυτό το θηριώδες, όπως βλέπετε, κομμάτι. Είναι αυτό το θηριώδες κομμάτι που βλέπετε, το οποίο το κρατάμε έτσι, δυστυχώς λόγω χώρου, το οποίο το κρατάμε έτσι και ο αισθητήρας του περιστρέφεται και δείχνει την κατεύθυνση. Εδώ υπάρχουν, υποτίθεται, κάποια ηλεκτρονικά, τώρα είναι και σε μια κατάσταση αυτό, υποτίθεται ότι υπάρχουν κάποιες ηλεκτρονικές ενδείξεις, όπως βλέπετε. Λοιπόν, και με αυτό το μηχάνημα κάποιοι προσπαθούν και νομίζουν ότι μπορούν να ανακαλύψουν χρυσό. Όταν δεν απογοητεύονται, καταλαβαίνουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτό είναι ένα από τα μηχανήματα της σειράς της οικογενείας των ψευτοραβδοσκοπικών, τα οποία κυκλοφορούν και στον υπόλοιπο κόσμο και στην Ελλάδα, δυστυχώς. Λέω δυστυχώς γιατί υπάρχει μια πολύ σοβαρή λεπτομέρεια, μια ειδοποιώς διαφορά σοβαρή, η οποία διακρίνει τους ανθρώπους οι οποίοι κατάλαβαν τα λεγόμενά μου, με γνώρισαν από κοντά, είδαν ποιος είμαι, τι άνθρωπος είμαι, αν όντως κατέχω γνώσεις. Ήρθαν άνθρωποι στο σπίτι μου εδώ που γίνεται το βίντεο, όπου χωρίς να μου πούν την ταυτότητά τους, ήταν φυσικοί του πανεπιστημίου ή ήταν ηλεκτρονικοί. Φυσικά εγώ διέγνωσα τι ήταν, διότι από ερωτήσεις και απαντήσεις καταλαβαίνεις ο άλλος τι περίπου είναι, γιατί σε συγκεκριμένα τεχνικά θέματα, ανάλογα την απάντηση που θα πάρεις από μία απλή ερώτηση, καταλαβαίνεις αν ο άλλος ξέρει ή τι ξέρει, ποιος είναι, τέλος πάντων. Και αποδεικνύεται συνεχώς, και γι' αυτό είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος, ότι κάποιοι καταλαβαίνουν και κάποιοι δεν καταλαβαίνουν. Αυτοί λοιπόν που καταλαβαίνουν, και στέλνω τις θερμές ευχές μου στον Σωτήρη από την Πτολεμαΐδα, ο οποίος μ' άκουσε και μάλιστα περιχαρής, πολύ ιδιαίτερα χαρούμενος, με έχει πάρει 15 φορές τηλέφωνο για να μου πει τις ανακαλύψεις του και τις τέλος πάντων περιπέτειές του και τη χαρά του. Χαιρετώ τον Ανδρέα από την Κρήτη, από το Ρέθυμνο, ο οποίος ο άνθρωπος
ήρθε, γνωριστήκαμε, ένας σοβαρός άνθρωπος κάποιας ηλικίας και κατάλαβε κάποια πράγματα και ξεκίνησε και αυτός την έρευνά του και είχε και τα πρώτα του αποτελέσματα. Χαιρετώ τον πολύ καλό φίλο και Ελληναρά από τη Μάνη, τον Δημήτρη, ο οποίος και αυτός είναι ένας από αυτούς που μ' άκουσαν και κατάλαβαν γιατί μιλάω. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, η διαφορετικότητά τους έγκυται σε μια ειδοποιώ λεπτομέρεια. Ειδοποιώ διαφορετική λεπτομέρεια. Ότι πέταξαν ό,τι είχαν, αγαπητοί φίλοι, και έχοντας αυτό εδώ το μηχάνημα που βλέπετε, ξεκίνησαν ένα καινούριο κεφάλαιο στη ζωή τους. Και αυτό το καινούριο κεφάλαιο που άνοιξε στη ζωή τους, κατάλαβαν πολύ σύντομα ότι δεν σκάβουμε τζάμπα, δεν επηρεαζόμαστε από μαγνητικά πεδία, δεν πιάνουμε μικροσκοπικούς στόχους, ερηνίσματα, φαντάσματα από τον υποτιθέμενο Χρυσό, ο οποίος έμεινε στο έδαφος και άφησε το ίχνος του, δηλαδή αυτές τις, συγγνώμη που το λέω, παπαρολογίες που λένε οι διάφοροι, οι οποίοι στην προσπάθειά τους να καλύψουν τις αποτυχίες τους χρησιμοποιούν διάφορες λογικοφανείς έννοιες. Και αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν ξεκίνησαν μια νέα πορεία, όπου με έχουν βορβανδίσει με συγχαρητήρια, με ευχαριστήρια, διότι δεν ξοδεύουν άδικα το χρόνο τους, ούτε τη βενζίνη τους, ούτε ταλαιπωρούνται να ανεβοκατεβαίνουν στα βουνά, ούτε όπου πάνε, αλλά ξέρουν όταν διεξάγουν σοβαρά και με συνέπεια και με ταπεινότητα την έρευνα που τους έχω δείξει να κάνουν, αν υπάρχει μέχρι κάποια εμβέλεια ένας στόχος ή εάν δεν υπάρχει. Αυτό είναι και το κλειδί της υπόθεσης, αυτή είναι η πεμπτουσία, θα έλεγα, της υπόθεσης. Να ξέρετε όταν πηγαίνετε σε ένα μέρος, εάν υπάρχει ένας στόχος ή αν δεν υπάρχει ο στόχος που νομίζετε ότι υπάρχει. Αυτή είναι λοιπόν μια διαφορά. Σίγουρα έχουν γίνει πάρα πολλές συζητήσεις με όλους εσάς και μου έχουν διατυπωθεί πάρα πολλά ερωτηματικά. Πάρα πολλά ερωτήματα, συγγνώμη. Τα ερωτήματα εγώ κοιτάω να τα κατηγοριοποιήσω και να δώσω σαφείς επιστημονικά τεκμηριωμένες απαντήσεις. Παραδείγματος χάρη, με ρωτάνε πολλοί φίλοι, ο Χρυσός εάν είναι συγκεντρωμένος σε ένα βαρελάκι από αλουμίνιο ανιχνεύεται? Εάν είναι σε ένα σιδερένιο κυβότιο ανιχνεύεται? Εάν είναι σε ένα πύλινο, μια γλάστρα παραδείγματος χάρη, ανιχνεύεται? Αν είναι σε ένα γυαλί, αν είναι τυλιγμένο σε ένα κομμάτι δέρμα, αν είναι σε πλαστικό? Μα πλαστικό δεν υπήρχε τότε για να βάζαν χρυσό. Αυτά που ψάχνουμε όλοι, τις λίρες, τις λιρίτσες, δεν υπήρχαν τότε πλαστικά να βάζουν τις λιρίτσες στο πλαστικό δοχείο. Εάν είναι μέσα σε τοίχο, ανιχνεύεται? Ακούστε, θα ξεκινήσουμε κάποια βίντεο στα οποία θα πρέπει, δυστυχώς είναι πολύ εξειδικευμένες γνώσεις, θα τις εκλαϊκεύσω να το πω έτσι και θα προσπαθήσω να τις ερμηνεύσω, να σας ερμηνεύσω για μένα στο κεφάλι μου, μέσα στο μυαλό μου και με την εμπειρία που έχω και με τις γνώσεις που έχω, είναι αποδεδειγμένες, επιστημονικά δηλαδή, όχι για μένα, γενικότερα για την επιστήμη. Για να σας δείξω τη διαφορετικότητα του τι συμβαίνει με τα μέταλλα και το τι συμβαίνει στα διάφορα περιβάλλοντα που βρίσκονται. Για κάποια γρήγορη απάντηση που θα σας δώσω είναι το εξής. Όταν εξετάζουμε ένα φαινόμενο επιστημονικά, κοιτάμε να δούμε με διαφορετικές προσεγγίσεις τα ερεθίσματα που μας δίνει αυτό το φαινόμενο. Οπότε υπάρχει η περίφημη επιστήμη της μετρολογίας, η οποία έχει βάλει σε τάξη όλες τις μονάδες μέτρησης όλων των φυσικών μεγεθών.
Η επιστήμη λοιπόν, η φυσική επιστήμη, η οποία έχει τομείς όπως ο ηλεκτρισμός, ο ηλεκτρομαγνητισμός, ο μαγνητισμός, η ατομική φυσική, η πυρηνική φυσική, ο μαγνητισμός, η βαρύτητα, η κινητική ενέργεια, εξετάζει την κινητική ενέργεια, την θερμική ενέργεια, εξετάζει διάφορα φαινόμενα. Πρέπει λοιπόν, έχοντας γνώμονα ειδικούς νόμους που έχουν καταγραφεί στον επιστημονικό χώρο, να προσεγγίσουμε αυτό το οποίο ψάχνουμε. Δεν μπορεί λοιπόν ένας δίσκος, για να μιλήσουμε για τοπικά μηχανήματα, να ανιχνεύσει, αγαπητοί, το χρυσό ο οποίος βρίσκεται σε ένα αλουμινένιο δοχείο ή σε ένα σιδερένιο δοχείο, διότι πολύ απλά δημιουργείται ο περίφημος κλωβός Φαραντέι, ο Άγγλος φυσικός Μιχαήλ Φαραντέι, που εξ του ονόματός του δόθηκε προς τιμήν του στη μονάδα της χωρητικότητας, δηλαδή του πυκνοτή. Μπορείτε να μπείτε στο Wikipedia, μπορείτε να μπείτε όπου θέλετε, Michael Faraday, και να δείτε ποιος ήταν αυτός ο κύριος, ένας εξέχων Άγγλος φυσικός, λοιπόν, ο οποίος ανακάλυψε ότι υπάρχει ο λεγόμενος ηλεκτρομαγνητικός κλωβός. Σε αυτόν τον κλωβό πάνω στηρίζεται και η έννοια του, αρχές της έννοιας του ηλεκτρονικού πολέμου σήμερα. Τέλος πάντων, λοιπόν, δεν μπορεί λοιπόν το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, το ενεργειακό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, να διεισδύσει από το μεταλλικό κυβότιο οποιοδήποτε μετάλλου, φύσεως μετάλλου είναι, και να χτυπήσει το μέταλλο που είναι διάφορο του κυβωτίου του και να εξέλθει και να μας δώσει πληροφορία και να μας πει ότι ναι, υπάρχουν δύο διαφορετικά μέταλλα. Τι προκύπτει εξ αυτού που σας λέω? Προκύπτει ότι όλοι όσοι σας λένε ότι οι δίσκοι κάνουν διαχωρισμό και το φωνάζω από το 1992, σας λένε ψέματα. Διαχωρισμός από ένα δίσκο μπορεί να γίνει όταν υπάρχουν σε μία απόσταση δύο διαφορετικά μέταλλα, τα οποία είναι σε ένα μικρό βάθος της τάξης των 10, 20, 30 πόντων, και μπορεί τότε ένας VLF δίσκος ή ένα BFO να δείξει και να πει ότι ναι, εδώ έχω μια χαμηλή συχνότητα επιστροφή και εδώ έχω μια υψηλή συχνότητα επιστροφή, μια υψηλή συχνότητα ενέργεια, και να κάνει έναν υποτυπώδη διαχωρισμό, ο οποίος και αυτός είναι υποερωτηματικό. Άλλωστε, γι' αυτό ακόμα και στις παραλίες, που το χώμα είναι πολύ απλό και ομοιογενές, οι δίσκοι διάφοροι, τα διάφορα αυτά δισκάκια που αγοράζετε, 500, 1000, 1300, 1500, όπου σας βρούνε και σας χτυπήσουν με τα βέλη τους της απληστίας οι διάφοροι, δεν μπορούν να ανιχνεύσουν, σας δείχνουν στα display τους, στους απεικονιστές τους, στις οθόνες τους δακτυλιδάκια, και βγάζετε το pull tab της Coca-Cola, το αλουμινένιο καπάκι της Coca-Cola, ή βρίσκεται σκουριασμένα καπάκια από μπύρες ή άλλα σκουπίδια. Λοιπόν, όλα εξηγούνται, απλώς δέχομαι καταιγισμό ερωτήσεων, αντιλαμβάνομαι το μπέρδεμα που έχετε στο μυαλό σας όλα αυτά τα χρόνια. Κάποιοι άνθρωποι πρέπει να τα ξεχάσουν, μάλλον αν θέλετε να προχωρήσετε και να καταλάβετε τι συμβαίνει, πρέπει να σβήσετε όλα αυτά από το μυαλό σας και να ξεκινήσετε με απλά επιστημονικά, απλά όμως επιστημονικές τοποθετήσεις, απλές επιστημονικές τοποθετήσεις, για να μην πάμε σε μαθήματα γεωφυσικής, γεωλογίας, τα οποία θα πάμε αναγκαστικά για να καταλάβετε τι συμβαίνει με την ηλεκτροχημία του εδάφους, για να καταλάβετε τι συμβαίνει με τον ατμοσφαιρικό ηλεκτρισμό, για να καταλάβετε τι συμβαίνει με τα μαγνητικά πεδία της Γης, για να καταλάβετε τι συμβαίνει, για να μην δίνουμε απαντήσεις και μια αποτυχία να διαδέχεται την άλλη και να λέμε εδώ πιάσαμε ένα μαγνητικό πεδίο. Μα τα μαγνητικά πεδία, κύριοι, δεν είναι αυγά που τα παράγει μια κότα και περπατάει και αφήνει αυγουλάκια και έχουμε παντού μαγνητικά πεδία. Έτσι. Λοιπόν, πρέπει να δοθούν εξηγήσεις για το τι συμβαίνει όταν ένα μέταλλο βρίσκεται δίπλα σε ένα άλλο. Υπάρχει ένα φαινόμενο το οποίο το βρήκαν οι Αμερικανοί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Λέγεται Bolt effect, να το πω έτσι εν συντομία, γιατί ξέρετε κάτι, μαθαίνω από εσάς ότι τα βίντεο τα βλέπουν, είναι ελεύθεροι όλοι να δουν τα βίντεο μου και δεν ασκώ καμία απολύτως κριτική
για το ποιος θα το δει. Το θέμα είναι όμως ότι παραποιούν πράγματα τα οποία λέω στο βίντεο και σας τα ξαναεμφανίζουν και κάνουν τους ειδήμονες διάφοροι που βρίσκονται στο χώρο, έτσι, και οι οποίοι όμως σταματάνε εκεί, δεν προχωρούν να δώσουν παραπάνω πληροφόρηση. Όπως επίσης ποτέ κανένας από όλους αυτούς δεν σας έδωσε πληροφόρηση πριν την αγορά ενός μηχανήματος για την αρχή λειτουργίας τους κτλ. Επίσης, σε αυτό το σημείο με έχετε παρακαλέσει πάρα πολλοί φίλοι να γίνει ένα debate επιτέλους, να το πω αγγλιστή, να γίνει ένα debate, εγώ σε έναν ουδέτερο χώρο, στο χώρο κάποιου, στο χώρο μας, αν έχουμε χώρο, τέλος πάντων, οπουδήποτε θέλετε να με καλέσετε, ας έρθουν τα παιδιά από το Χαϊδάρι, ας έρθει ο Παϊζάνο, ας έρθει ο Δόκτωρ Δημήτρης στη Θεσσαλονίκη, ας έρθει ο Λέο Μουσικός, ας έρθει ο Πόντιος, ας έρθει όποιος θέλει, ας έρθει, ας μαζευτούμε ρε παιδιά, και να υπάρχει ένα βίντεο να μας καταγράφει και να ακούσουμε διάφορες. Ο Ανδρέας, ο θαυματουργός επιστήμονας, τραγικά πανέξυπνος, ο οποίος τον ξέρετε και τον ψάχνετε και τον κυνηγάτε. Λοιπόν, ας έρθουν όλοι αυτοί και να ανταλλάξουμε κάποιες επιστημονικά όμως σοβαρά τοποθετημένες γνώμες με βιβλιογραφία και να δούμε τι σας λένε αυτοί και τι σας λέω εγώ. Εάν εγώ σας λέω παραμύθια για μικρά παιδάκια, να με φτύσετε όλοι μαζί. Εάν όμως δεν σας λέω, πρέπει να φτύσετε αυτούς, γιατί αυτοί χρόνια σας δουλεύουν, σας επεξεργάζονται, παίζουν με τις επιθυμίες σας, παίζουν με την αγωνία σας, παίζουν με το άγχος σας, παίζουν. Λοιπόν, αυτό σας το ξαναεπαναλαμβάνω, είμαι έτοιμος όποτε θέλετε να γίνει ένα βίντεο live ή και καταγεγραμμένο, να ανεβεί στο YouTube, παρουσία όλων των επιστημόνων, εμπόρων, παραεμπόρων, κατασκευαστών κτλ. Και να αποθέσει ο καθένας στο αποθετήριο της γνώσης, τις ιδέες του, τις γνώσεις του και να δούμε εκεί πώς εξηγούν και πώς παρεξηγούνται τα πράγματα. Λοιπόν, θα αρχίσουμε λοιπόν να κάνουμε και πειράματα κάποια στιγμή και κάποια στιγμή θα χρειαστώ τη βοήθειά σας, είτε να μου στείλετε είτε να μου φέρετε, γιατί δεν έχω τη δυνατότητα να αγοράζω μηχανήματα για να κάνω πειράματα χωρίς να χαλάσουμε τα μηχανήματα και παρουσία σας, να μπούμε σε ένα πλάνο με όργανα ηλεκτρονικά και να αρχίζουμε να μετράμε τις ισχύς των δίσκων για να σας αποδείξω. Εγώ σας έχω πει πολλές φορές ότι κύριοι, ο άνθρωπος μπορεί να λέει ψέματα. Τα όργανα όμως δεν ψεύδονται. Ό,τι πουν τα όργανα, τα ηλεκτρονικά όργανα, αυτή είναι η αλήθεια, γιατί τα όργανα μετρούν. Εγώ μπορεί να σας λέω ότι το μηχάνημα παράγει κιλοβάτ και να παράγει νανοβάτ. Εγώ μπορεί να σας λέω ότι το μηχάνημα έχει εμβέλεια 10 χιλιόμετρα. Τώρα πώς γίνεται με μια μπαταριούλα 9 βολτ να έχει 10 χιλιόμετρα, αυτό είναι περίεργο θέμα. Πρέπει να έρθει η NASA αντιπρόσωπος για να το εξετάσει. Γιατί αν ήταν έτσι, οι δορυφόροι θα είχαν αυτονομία χιλιάδων ετών. Εγώ μπορεί να σας λέω ότι ο κεραυνός, μόνος χάρη επιστημονικά μετρημένος, παράγει εκατομμύρια βολτ και δεκάδες ή εκατοντάδες χιλιάδες αμπέρ. Τώρα πώς γίνεται ένα μηχάνημα το οποίο πωλείται στην ελληνική αγορά και στη διεθνή αγορά να είναι ένα κουτάκι, να βάζει τον ένα πόλο μες στη γη και να δουλεύει με 9 βολτ την μπαταρία και να λέει ότι αυτό το μηχάνημα καθαρίζει από τα πετρώματα και τα μαγνητικά πεδία το χώρο, αυτό είναι άξιο απορίας, αγαπητοί φίλοι. Τα έχουμε δει όλα αυτά, μας τα έχουν φέρει, τα έχουμε δει. Λέω λοιπόν ότι σιγά σιγά ετοιμάζομαι να σας κάνω παρουσίαση με μηχανήματα όπου θα γίνονται μετρήσεις σε δίσκους. Ξέχασα να σας πω ότι αυτό το μπαστούνάκι είναι τουρκικό. Πάτε και δίνετε λεφτά στους εχθρούς μας. Πάτε και δίνετε λεφτά. Είτε είναι μέσω αντιπροσωπιών γερμανικών, είτε αγγλικών, υποτίθεται εταιρεών, είτε αμερικανικών. Πάτε και δίνετε για μπαχαντέλες, έτσι, λεφτά στους εχθρούς μας. Τώρα, με παρεξηγείτε, προσέξτε τι σας λέω. Να άξιζε κάτι να το σκεφτούμε 2 φορές.
αλλά είναι μπαχαντέλες. Και οι εχθροί μας κονομάνε από τα χρήματα τα οποία εδρώνουμε για να τα βγάλουμε. Άρα λοιπόν θα ξεκινήσουμε κάποια βίντεο τα οποία θέλουν πολλή δουλειά για να γίνουν, αλλά σας το υπόσχομαι και κρατώ τις υποσχέσεις μου, κρατώ το λόγο της τιμής μου, για να σας εξηγήσω τι συμβαίνει με τα μέταλλα, να μπούμε λίγο σε πιο βαθιά νερά, να καταλάβουμε αρχές λειτουργίας, να μιλήσουμε για τις αρχές λειτουργίας για την εξαποστάσεως ανίχνευση. Τα τοπικά είναι πολύ πιο εύκολα, τα προβλήματα λύνονται και εκεί υπάρχουν πολλά θέματα και πολλές λεπτομέρειες και μυστικά. Να σας πω απλά κάτι για να κλείσω το βίντεο. Τα μηχανήματα τα οποία είναι τελαροειδή, δηλαδή για οικονομία χώρου, το ποινίο βρίσκεται σε 4 PVC σωλήνες, σπάει και μαζεύονται και μετά ξανανοίγεται το ποινίο, βάζετε τις γωνίες στα PVC και γίνεται ένα τετράγωνο ποινίο. Ο Βέμπερ λοιπόν λέει, αγαπητοί, για την πυκνότητα του ηλεκτρικού ρεύματος όταν διαρρέεται από έναν αγωγό, σε έναν αγωγό υπάρχει ηλεκτρικό ρεύμα, δηλαδή ηλεκτρόνια, ότι όταν αυτός ο αγωγός στρεβλώνει, γιατί αυτό συμβαίνει, στρέβλωση συμβαίνει όταν σπάνεται το ποινίο και το ξανανοίγεται και βάζει τις γωνίες, τότε δημιουργούνται ανώμαλες μαγνητικές γραμμές του πεδίου. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Ότι την πρώτη φορά που θα δοκιμάσετε το δίσκο σας, όποιο μοντέλο είναι, δεν με απασχολεί, ούτε πρόκειται να ονοματίσω, τα 3-4 μηχανήματα που κυκλοφορούν στο εμπόριο, γερμανικά και αγγλικό, τις πρώτες 5 φορές ο δίσκος σας με το τελάρο θα έχει ένα πολύ καλό βάθος και θα λέτε πιάνει βάθος και συγχαρητήρια κτλ. Μετά όμως από μερικές φορές αυτό θα πέφτει δραματικά το βάθος, διότι δεν θα δημιουργεί το ομοιογενές ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Αυτό έχει αποδειχθεί και μάλιστα μπορούμε να το μετρήσουμε και να δείτε στα σημεία που στρεβλώνεται το καλώδιο τι ανομαλία δημιουργείται. Όλα λοιπόν αυτά που σας λέω μπορώ να σας τα αποδείξω και με πειράματα και με μετρήσεις. Το ερώτημα είναι, αυτοί που σας λένε τα άλλα, πώς μπορούν να τα αποδείξουν? Με αυτά λοιπόν και με αυτά ήρθαμε και στο τέλος αυτής της παρουσίασής μας. Χαίρομαι ιδιαίτερα για τις επιτυχίες των φίλων. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Παιδιά, είμαι στη διάθεσή σας και το βράδυ να με πάρετε τηλέφωνο. Χαίρομαι επίσης για το ότι κάποιοι άρχισαν και καταλαβαίνουν και υπάρχει ένα ενδιαφέρον για αυτό το οποίο δείξαμε, σοβαρό ενδιαφέρον από σοβαρούς ανθρώπους. Οι λοιποί ας ψάχνετε και ας ανεβάζετε στο Facebook τα τοκάκια, τους τοκάδες που βρίσκετε, κάτι νομισματάκια ψηλά, σκουριασμένα, κάτι σπασμένα δαχτυλίδια, ανεβοκατεβαίνετε στα βουνά και τα εμφανίζετε σε φωτογραφίες. Δεν πειράζει παιδιά, αυτά μπορείτε να βρείτε, αυτά βρίσκετε. Με τα super duper μηχανήματα, τα πολυβόλα, τα υποπολυβόλα, τα μηχανήματα τα διάφορα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάλι, εύχομαι καλό μας χειμώνα, να είστε καλά, έρωστε και ευδαιμονείτε μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε. Πάμε δυνατά.